Παραμονή Χριστούγεννα. Κρύο τάντανο έκανε παραμονή Χριστούγεννα. Ο αγέρας σαν να ήταν κρύα φωτιά και έκαιγε. Μα ο κόσμος ήταν χαρούμενος, γεμάτος σκέφη. Είχε βραδιάσει και ανάψανε τα φανάρια με το πετρόλαδο. Τα μαγαζιά στο Τσαρσί φεγκοβολούσανε, γεμάτα από όλα τα καλά. Ο κόσμος μπαινόβγαινε και ψούνιζε. Από το ένα μαγαζί έβγαινε, στα άλλο έμπαινε. Και όλοι χαιρετιόντανε και κουβεντιάζανε με γέλια, με χαρές. Οι μεγάλοι καφενέδες ήταν γεμάτοι καπνό από τον κόσμο που φουμάριζε. Ο καφενές Στασιμένιου είχε μεγάλη φασαρία, χαρούμενη φασαρία. Είχε μέσα 2 σόμπες και τα τζάμια ήτανε θαμπά. Απόξω έβλεπες ανίσκιους τους ανθρώπους. Οι μουστερίδες είχαν βγαλμένες τις γούνες από τη ζέστη. Κόσμος πολύς. Καλοπερασμένοι νοικοκυρέοι. Κάθε τόσο άνοιγε η πόρτα και μπαίνανε τα παιδιά και λέγανε τα κάλαντα. Άλλα μπαίνανε, άλλα βγαίνανε. Και δεν τα λέγανε μισά και μισοκούτελα, μα τα λέγανε από την αρχή με το τέλος, με φωνές ψαλτάδικες. Όχι σαν και τώρα που λένε μονάχα 5 λόγια μπρούμητα και ανάσκελα και εκείνα παράφωνα. Αντίκριστο μεγάλο καφενέ Τασιμένιου ήτανε κάτι φτωχομάγαζα, τσαρουχάδικα, ψαθάδικα, τέτοια. Ίσια αντίκρι στη μεγάλη πόρτα του καφενέ ήταν ένα μικρό καφενεδάκι, το πιο φτωχικό σε όλη την πολιτεία, μια ποντικότρυπα. Ενώ ο μεγάλος καφενές φεγκοβολούσε και τα τζάμια ήταν θολά από τη ζέστη, η ποντικότρυπα ήταν σκοτεινή, γιατί η λάμπα, μια λάμπα τσιμπλιασμένη, μια άναβε, μια έσβηνε, όπως έμπαινε ο χιονιάς από τα σπασμένα τζάμια της πόρτας. Η φιτιλήθρα ήταν στραβοβιδωμένη και τσαλαπατημένη, σαν το μούτρο του καφετζή, του μπαρμπαγιανακού του χατζή. Το φιτίλι στραβοκομμένο, το γυαλί σπασμένο από τον αμάγουλο και στην τρύπα είχαν κολλήσει ένα κομμάτι ταραμαδόχαρτο. Βάλε με το νου σου τι φως έδινε μια τέτοια λάμπα. Κάτω τα σανίδια ήτανε σάπια και τρίζανε. Στον τοίχο ήτανε κρεμασμένα 2-3 παμπάλαια κάντρα, καπνισμένα σαν αρχαία εικονίσματα. Τον απαρίστανε το Μέγα Πέτρο μέσα σε μια βάρκα που την έδερνε η φουρτούνα. Τ' άλλο το Μάντι τη Ρεσία που μιλούσε με τον Αγαμέμνονα. Τ' άλλο τον Παναγί τον Κουταλιανό που πάλευε με την Τίγρη. Η πελατεία ήτανε συνέχεια με το καφενείο. Όλοι ήτανε 5-6 γέροι σκευρωμένοι, σαράβαλα, με κάτι τρίπιες γούνες που δεν τις έπιανε αγκίστρι. 2-3 ήτανε γυαλικάριδες, δηλαδή είχανε κάποια σάρπια βάρκα και βγάζανε θαλασσινά για μεζέδες που τα λέγανε γυαλικά, γιατί βρίσκονται στο γυαλό, δηλαδή στα ριχά νερά. Οι άλλοι ήτανε φρουκαλάδες, δηλαδή κάνανε φρουκαλιές. Ήτανε και κανένας νεροκουβαλητής και κανένας καρβουνιάρης. Αυτή ήταν η πελατεία. Ο Βοριάς έμπαινε μέσα από την τρούμπα και στριφογύριζε τη λάμπα που γκρεμόντανε από το μαυρισμένο ταβάνι και αναβόσβηνε. Από το κρύο τρέμανε οι γέροι και χουχουλίζανε τα χέρια τους. Τα βάζανε και από πάνω από το τσιγάρο τάχα για να ζεσταθούνε. Ο φουκαράς ο καφετζής, για να μην παγώσει, έκανε σουλάτσο. Πήγαινε ορχότανε από το τεζάκισα με την πόρτα, με την παλιογούνα ριγμένη από πάνω του, και για να δώσει κουράγιο στην πελατεία, εκεί που σουλατσάριζε, τον έπιανε το σύγκριο και χτυπούσανε τα κατοσάγωνά του και έσφυγε πάνω του την παλιοπατατούκα του και έλεγε μωρέ ζεστό που είναι το καφενεδάκι μας. Ύστερα γύριζε και έδειχνε το μεγάλο καφενέ που καπνίζανε κάργα οι σόμπες και έλεγε Αντίκρι, σκυλί ψοφά από το κρύο, σκυλί ψοφά. Ο καημένος ο Μπαρμπαχατζής. Απ' έξω περνούσε κόσμος βιαστικός με γέλια και με χαρές. Από εδώ και από εκεί ακουγόντανε τα παιδιά που λέγανε τα κάλαντα στα μαγαζιά. Η ώρα περνούσε και ανάργευε σιγά σιγά ο κόσμος. Τα μαγαζιά σφαλούσαν ένα-ένα. Μονάχα μες στην μπαρμπεριά ξυριζότανε ακόμα κάτι λίγοι. Στο Τσαρσί λιγόστευε η φασαρία. Μα στους μαχαλάδες γυρίζαν τα παιδιά με τα φανάρια και λέγανε τα κάλαντα στα σπίτια. Οι πόρτες ήταν ανοιχτές. Οι νοικοκυρέοι, οι νοικοκυράδες και τα παιδιά όλοι ήτανε χαρούμενοι και υποδεχόντανε τους ψαλτάδες και εκείνοι αρχίζανε καλόφωνοι σαν χοντζάδες. Καλήνε σπέραν άρχοντες, αν είναι ορισμός σας. Χριστού την θείαν γέννηση να πω στα αρχοντικό σας. Χριστός γεννάται σήμερον εν Βιθλεέμ τη πόλη. Οι ουρανοί αγάλλονται χέρι οι κτήσεις όλοι.